Άγιοι τόποι. Εκεί όπου έστησαν οι άχραντοι πόδες του Κυρίου. Επιμέλεια παρουσίαση πρωτοπρεσβύτερος Ιωάννης Νικολάου. Αγαπητοί μου, συνεχίζουμε την πορεία μας στην Αγία Γη, στους Αγίους Τόπους, εκεί όπου έστησαν οι άχραντοι πόδες του Κυρίου. Βρισκόμαστε τώρα στη Νεκρά Θάλασσα. Η Νεκρά Θάλασσα βρίσκεται νότια της Ιεριχούς, ανάμεσα στο Ισραήλ και την Ιορδανία. Είναι μια λίμνη που σταδιακά μικραίνει και σήμερα έχει μήκος 77 χιλιόμετρων περίπου και πλάτος περίπου 16 χιλιόμετρων στο φαρδύτερο σημείο της, ενώ το ύψος της επιφάνειας του νερού συνέχεια πέφτει, περίπου 1 μέτρο το χρόνο, κυρίως εξαιτίας της μειώσεως των απορροών του Ιορδάνη ποταμού, αλλά και της έντονης ανθρώπινης δραστηριότητας. Η επιφάνειά της βρίσκεται περίπου 400 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της Μεσογείου, αρνητικό υψόμετρο, κάτι που την κάνει να είναι το χαμηλότερο μέρος στην επιφάνεια του πλανήτη. Στην Παλαιά Διαθήκη συναντούμε πολλά ονόματα της Νεκράς Θάλασσας, όπως θάλασσα των Αλών, θάλασσα Αραβά, θάλασσα Αλός, θάλασσα προς Ανατολάς, θάλασσα η πρώτη, Μπάχρ Λούτ, δηλαδή θάλασσα του Λότ. Το όνομα Νεκρά Θάλασσα δόθηκε από τους Έλληνες τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Σύμφωνα με την Αγία Γραφή, κατά τους Αβραμιαίους χρόνους, η Νεκρά Θάλασσα ήταν έφορη πεδιάδα, όπου ο Αβραάμ και ο ανιψιός του Λότ έβοσκαν τα κοπάδια τους. Οι βοσκοί όμως, θείου και ανιψιού, δεν συμφωνούσαν και έτσι ο Αβραάμ είπε στο Λότ να διαλέξει που θέλει να κατοικήσει. Ο Λότ διάλεξε την έφορη αυτή περιοχή που πότιζε ο Ιορδάνης και ο Αβραάμ πήγε στην περιοχή της Χεβρώνας. Οι κάτοικοι των 5 πόλεων που υπήρχαν στην έφορη κοιλάδα, Σόδομα, Γόμορα, Σιβοήμ, Ζόγαρα, Άδαμα, ζούσαν ανήθικα και ο Θεός κατέστρεψε την περιοχή βρέχοντας φωτιά και θιάφη. Να σημειώσουμε εδώ ότι οι αρχαιολόγοι τοποθετούν την καταστροφή γύρω στα 2100 με 2000 π.Χ. Πάντως το γεγονός αυτό συνέβη προτού γεννηθεί ο Ισαάκ από τον Αβραάμ και τη Σάρα. Ο ήλιος εξήρθεν επί τη γην και Λώτης ήρθεν εις Σιγόρ και Κύριος έβρεξε επί Σόδομα και Γόμορα και πυρ παρά Κυρίου εξ ουρανού και κατέστρεψε τας πόλεις ταύτας και πάσαν την περίχωρον και πάντας τους κατοικούντας εν τες πόλεσι και τα ανατέλλοντα εκ της γης. Και επέβλεψεν η γυνή αυτού ισοπίσω και γένετο στήλη αλός.
Σήμερα στα παράλια της νεκράς θάλασσας υπάρχουν κρυσταλλοειδεί σχηματισμοί ως απολιθωμένα σώματα ζώων και ανθρώπων, απομεινάρια της βιβλικής καταστροφής, καθώς και πέτρινο ομοίωμα της γυναίκας του Λότ, της Εδίθ, που έγινε στήλη άλατος επειδή θέλησε να γυρίσει πίσω για να δει την καταστροφή, παραβαίνοντας έτσι τη θεϊκή εντολή. Το ομοίωμα αυτό οι προσκυνητές μπορούν να το δουν μέσα από το πούλμαν καθώς ταξιδεύουν προς το Σινά. Η ονομασία της λίμνης ως νεκρά θάλασσα οφείλεται στην υψηλότατη περιεκτικότητα αλατιού που έχει σαν αποτέλεσμα την παντελή έλλειψη ζωής. Τα νερά της νεκράς θάλασσας περιέχουν μεγάλη ποσότητα ασφάλτου, θείου, νατρίου, χλωρίου, μαγνησίου, καλίου και άλλων. Εδώ απαντώνται οι μεγαλύτερες ποσότητες αλάτων σε όλο τον κόσμο. Το κανονικό νερό περιέχει 4 με 6% αλάτων, ενώ της νεκράς θάλασσας γύρω στο 35%. Έτσι, δεν μπορεί να επιβιώσει κανένας μικροσκοπικός οργανισμός, φυτό ή ψάρι μέσα σε αυτήν. Ακόμη και τα ψάρια που έρχονται από τον Ιορδάνη ποταμό, φτάνοντας στη νεκρά θάλασσα, γυρίζουν πίσω. Το κράτος του Ισραήλ, όπως και η Ιορδανία, εκμεταλλεύεται όλες αυτές τις ύλες με σύγχρονα μέσα επεξεργασίας και κατασκευάζει πολλά καλλυντικά. Όλες αυτές οι χιλιάδες τόνοι νερού και αλάτων μαζί παραμένουν στη νεκρά θάλασσα κάτω από την υπερβολική ζέστη του καυτού ήλιου. Έτσι, τα νερά εξατμίζονται και αφήνουν μεγάλες ποσότητες αλάτων. Το νερό έχει ιαματικές ιδιότητες. Επίσης, έχει πολύ μεγάλη άνοση. Στην παραλία της νεκράς θαλάσσης υπάρχουν αρκετές ξενοδοχειακές μονάδες και μοτέλ. Σήμερα η στάθμη της νεκράς θάλασσας συνεχώς κατεβαίνει. Τούτο οφείλεται στο γεγονός ότι ο Ιορδάνης ποταμός εκβάλλει εδώ μικρές ποσότητες νερού λόγω της ξηρασίας, αλλά και της αντλήσεως των νερών του, προκειμένου να χρησιμοποιηθούν στην γεωργία και κτηνοτροφία των χωρών που διαπερνά. Αυτό το γεγονός έχει προβληματίσει και το Ισραήλ και την Ιορδανία. Γι' αυτό σκέπτονται να φέρουν νερό από την Ερυθρά θάλασσα λόγω της υψομετρικής διαφοράς, αφού είναι 400 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της Μεσογείου θαλάσσης. Προς τα ανατολικά της νεκράς θάλασσας είναι το όρος Ναβί, από το οποίο ο Μωυσής είδε τη γη της Επαγγελίας. Ο Λότ ήταν γιος του Αράν, του μικρότερου αδελφού του Αβραάμ. Το όνομά του δεν συναντάται στην Παλαιά Διαθήκη παρά μόνο στους απογόνους του. Στην Καινή Διαθήκη αναφέρεται από τον Χριστό όταν προβάλλει το αρνητικό παράδειγμα της συζύγου του Λότ. Για τον ίδιο λόγο αναφέρεται και στην δεύτερη επιστολή Πέτρου, τον οποίο αποκαλεί δίκαιο. Όταν ο Αβραάμ και η Σάρα έφυγαν από την Ούρ των Χαλδαίων για να πάνε στη Χαράν, ο Λότ τους συνόδευσε και στη συνέχεια μαζί με τον Αβραάμ και την Σάρα πήγε στη γη Χαναάν. Από εκεί πήγε στην Αίγυπτο και πάλι επέστρεψε στη Χαναάν. Ο Λότ απέκτησε πολλά υπάρχοντα, πρόβατα, βόδια και σκηνές. Η περιοχή όμως δεν επαρκούσε για να κατοικήσει μαζί με τον θείο του Αβραάμ, με αποτέλεσμα οι βοσκοί τους να μπαλώνουν μεταξύ τους. Όταν ο Αβραάμ είπε στο Λότ να διαλέξει που ήθελε να εγκατασταθεί, καθώς ο Λότ ήταν πλεονέκτης, διάλεξε την πιο έφορη πεδιάδα στον ποταμό Ιορδάνη. Η επιλογή του αυτή τον έφερε μεταξύ των αμαρτωλών κατοίκων των Σοδόμων, με αποτέλεσμα να συλληφθεί εχμάλωτος μαζί με την οικογένειά του. Ο Αβραάμ όμως τους ελευθέρωσε, παίρνοντας πίσω τα υπάρχοντά του. Όταν ο Θεός τιμώρησε τα Σόδομα και τα Γόμορα, ο Λότ μαζί με την οικογένειά του
τη γυναίκα του Εδίθ και τις 2 κόρες του, χωρίς τους γαμπρούς του, διασώθηκε μετά από ειδοποίηση 2 αγγέλων, τους οποίους είχε φιλοξενήσει στο σπίτι του. Η γυναίκα του όμως τιμωρήθηκε από το Θεό και έγινε στήλη άλατος, διότι παρέβη την εντολή του Θεού, που ήταν να μην κοιτάξει πίσω κανείς να δει τι συνέβαινε. Φεύγοντας από τα Σόδομα, κατέφυγε στη Σιγόρ, όπου κατοίκησε σε σπηλιά μαζί με τις κόρες του. Εκεί, αφού οι κόρες του τον μέθησαν, κοιμήθηκαν μαζί του και απέκτησαν παιδιά, η μεγαλύτερη τον Μωάβ, πατέρα των Μωαβιτών, η δε μικρότερη τον Αμάν, πατέρα των Αμανιτών. Την αμαρτία του αυτή την εξομολογήθηκε στο θείο του Αβραάμ, ο οποίος, αφού του έδωσε τα 3 ραβδιά που του είχαν αφήσει οι 3 άγγελοι που τον επισκέφθηκαν στη Χευρώνα, του είπε να τα φυτέψει και να παίρνει νερό από τον Ιορδάνη να τα ποτίζει. Αν του ζητούσε όμως κάποιος νερό στο δρόμο, θα έπρεπε να του δώσει και το υπόλοιπο να το χύσει και να ξαναγυρίσει στον Ιορδάνη να πάρει πάλι νερό. Ο Αβραάμ είπε στον ανιψιό του ότι σημάδι πως ο Θεός τον συγχώρεσε για την αμαρτία του θα ήταν αν βλάστεναν αυτά τα 3 ραβδιά που φύτεψε. Πράγματι, ο Θεός συγχώρεσε το Λότ και τα 3 ραβδιά βλάστησαν, γινόμενα ένα δέντρο με 3 ξεχωριστά κλαδιά, από πεύκο, κυπαρίσι και κέδρο. Αυτό ήταν το δέντρο από το οποίο έγινε ο Σταυρός του Χριστού. Τα σπήλαια του Κουμράν. Στη βορειοδυτική πλευρά της Νεκράς Θαλάσσης βρίσκονται τα ονομαστά σπήλαια του Κουμράν. Εδώ το 1947 ένας 15χρονος Βεδουίνος βοσκός, αναζητώντας ένα χαμένο από το κοπάδι του ζώο στις άγονες ορεινές εκτάσεις που υψώνονται πέρα από τις δυτικές ακτές της Νεκράς Θάλασσας, έφτασε μπροστά σε μια μικρή οπή που υπήρχε στη βουνοπλαγιά. Το κατσίκι του είχε μπει μέσα στην σπηλιά και το μικρό Τσοπανόπουλο πέταξε μια πέτρα μήπως φοβήσει το ζώο για να βγει έξω. Μόλις όμως πέταξε την πέτρα, ακούστηκε ένας παράξενος θόρυβος που έδινε την εντύπωση ότι προκλήθηκε από θράψη πύληνων δοχείων. Γεμάτος ταραχή ο μικρός Βεδουίνος έτρεξε και ειδοποίησε τον εξάδελφό του που βρισκόταν στην ίδια περιοχή για να διαπιστώσουν μαζί τι ακριβώς είχε συμβεί. Οι 2 μαζί άνοιξαν λίγο ακόμη το στόμιο της οπής για να μπορέσουν να περάσουν. Έτσι βρέθηκαν μέσα σε ένα σπήλαιο με αρκετό βάθος, όπου εκτός από το σπασμένο πιθάρι βρήκαν τοποθετημένα το ένα δίπλα στο άλλο μια σειρά άθραυστα πιθάρια με πύληνα καλύματα. Η ανακάλυψη αυτή είναι μια από τις μεγαλύτερες αρχαιολογικές ανακαλύψεις του 20ου αιώνα και αφορά μια συλλογή περίπου 900 Ιουδαϊκών χειρογράφων σε πάπυρο και περγαμηνή γραμμένα στην Ιουδαϊκή, Αραμαϊκή και Ελληνική γλώσσα. Τα περίφημα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας, που το περιεχόμενό τους εξετάζεται μέχρι σήμερα από ιστορικούς, αρχαιολόγους και θεολόγους, είναι τα αρχαιότερα χειρόγραφα που υπάρχουν και η ανακάλυψή τους αποτελεί ένα από τα σπουδαιότερα ιστορικά και θρησκευτικά γεγονότα του τελευταίου αιώνα. Σήμερα φυλάσσονται σε ειδικό αντιπυρηνικό μουσείο στα Ιεροσόλυμα, που είναι γνωστό ως Ναός της Βίβλου. Σύμφωνα με τα χειρόγραφα, στην περιοχή αυτή του Κουμράν ζούσε μια ιδιότυπη μοναχική κοινότητα, οι Εσέοι. Αυτή την εποχή του Χριστού αριθμούσαν τις 4.000. Οι Εσέοι ήταν μια ομάδα Ιουδαίων ζηλωτών που ζούσαν απομονωμένοι σε κοινότητες έχοντας κοινοκτημοσύνη. Δεν συμμετείχαν στη δημόσια ζωή των Ιουδαίων και αποτελούσαν αίρεση. Είναι το αρχαιότερο μοντέλο κοινοβιακής ζωής
που έχει ιστορία από τον 3ο αιώνα π.Χ. μέχρι το 68 μετά Χριστόν. Χωρίζονταν σε δόκιμους και τέλεια μέλη. Απέρριπταν τις θυσίες. Η ζωή τους ήταν ασκητική. Απέφευγαν το κρέας και ζούσαν με την σιωπή, την προσευχή, τη λιτότητα, την πτωχία και την τέλεια αφοσίωση στον ύπατο διδάσκαλο. Είχαν στα χέρια τους πολλά χειρόγραφα της Παλαιάς Διαθήκης. Τα ερείπια που ήρθαν στο φως το 1947 μετά Χριστόν μαρτυρούν μια πλήρως οργανωμένη μοναστική πολιτεία. Σε μικρή απόσταση από τα σπήλαια του Κουμράν υπήρχε μια έφορη περιοχή με το όνομα Εγκαδί Ιν Γκεντί, που σημαίνει τόπος αγρίων εγών, αγριοκάτσικων δηλαδή. Παλιότερα λέγονταν Ασασάν Θαμάρ. Ήταν μια όαση μέσα στην έρημο. Δόθηκε στη φυλή του Ιούδα. Είχε πολλά βαθιά σπήλαια. Σε ένα από αυτά κρύφθηκε ο Δαβίδ όταν τον κυνηγούσε ο Σαούλ. Στο ίδιο κατέφυγε και κοιμήθηκε και ο Σαούλ. Τότε οι σύντροφοι του Δαβίδ θεώρησαν ευκαιρία να φωνεύσουν τον Σαούλ. Ο Δαβίδ αρνήθηκε όμως να φωνεύσει αυτόν που ο Θεός είχε χρήσει βασιλιά. Έκοψε μέρος από το ρούχο του Σαούλ και του το έδειξε για να αποδείξει ότι δεν είχε κακές προθέσεις, όπως του κατελόγιζαν οι εχθροί του. Τότε ο Σαούλ πίστηκε και έγινε ειρήνη ανάμεσά τους. Στο σημείο που χύνεται ο Ιορδάνης στην Νεκρά Θάλασσα, στα ανατολικά, βρίσκεται το βουνό Ναβί. Από αυτό το βουνό ο Μωυσής αντίκρισε τη γη της επαγγελίας, αλλά δεν την πάτησε. Ο Ισραηλιτικός λαός πλησίαζε να περάσει στη γη της επαγγελίας, την οποία είχε υποσχεθεί ο Θεός στους πατριάρχες Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ. Πλησίαζε όμως και το τέλος της ζωής του Μωυσή, διότι ο ίδιος ο Θεός είχε πει στον Μωυσή ότι κανείς από τους παραβάτες του νόμου δεν θα πατήσει τη γη της επαγγελίας χωρίς να εξαιρείται και ο ίδιος ο Μωυσής και ο αδελφός του Ααρών. Ο μεν Ααρών, γιατί ανέχθηκε την κατασκευή ειδόλου, χρυσού μόσχου και τη λατρεία του ως Θεού που έσωσε τους Εβραίους, ο δε Μωυσής, επειδή από ολιγοπιστία χτύπησε 2 φορές την πέτρα για να βγάλει νερό. Ο Ααρών πέθανε σε ηλικία 123 ετών στο όρος Ορ. Ο λαός έφυγε από το όρος Ορ και ήρθε στην περιοχή Μωάβ, που βρίσκεται στην σημερινή Μαδάβα, απέναντι από την Ιεριχώ και ανήκει στην Ιορδανία. Ο Θεός έδωσε εντολή στον Μωυσή προτού πεθάνει να συνθέσει οδή. Αυτή η οδή είναι η δεύτερη οδή που ψάλεται μόνο την Μεγάλη Σαρακοστή και στην Εκρόσιμο ακολουθία, ενώ οι άλλες 8 οδές ψάλλονται καθημερινά. Αφού δίδαξε στους Ισραηλίτες την οδή, διατάσσεται από το Θεό να ανέβει στην κορυφή Βασγά του όρους Ναβί της περιοχής Μωάβ απέναντι από την Ιεριχώ. Από εκεί ο Θεός του έδειξε τη γη της επαγγελίας που δεν αξιώθηκε να πατήσει. Εκεί πέθανε ο Μωυσής σε ηλικία 120 ετών.
Ο λαός τον έκλαψε για 30 ημέρες, όπως και τον αδελφό του Ααρών. Είναι όμως άγνωστος ο τόπος ταφής του. Στην ταφή του διακόνησαν άγγελοι. Ο διάβολος προσπάθησε να αρπάξει το σώμα του Μωυσή. Σύμφωνα με τους ερμηνευτές, ο διάβολος διεκδικούσε το σώμα του Μωυσή για να θεοποιήσει τον Μωυσή και να κάνει θαύματα με το σώμα του και να παρασύρει τους Εβραίους σε ειδωλολατρία. Όμως ο Αρχάγγελος Μιχαήλ αντέδρασε, όπως αναφέρει ο Ιούδας στην επιστολή του. Ο δε Μιχαήλ ο Αρχάγγελος, ότε το διαβόλο διακρινόμενος, διελέγετο περί του Μωυσαίου σώματος, ουκ ετόλμησε κρίσιν επενεγκίν βλαστημίας, αλείπεν, επιτιμήσεσαι Κύριος, που σημαίνει ότι ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, όταν φιλονίκησε με τον διάβολο για το σώμα του Μωυσή, δεν τόλμησε να επιφέρει εναντίον του βλάσφημη κατηγορία, αλλά είπε «Ο Κύριος να σε επιτιμήσει». Όπως γνωρίζουμε, ο Μωυσής μαζί με τον προφήτη Ηλία παρουσιάστηκαν στη μεταμόρφωση του Κυρίου. Το φρούριο της Μασάντα. Διασχίζοντας την πορεία κατά μήκος της νεκράς θάλασσας και πορευόμενοι προς Ειλάτ, αντικρίζουμε μέσα στην ερημιά το φρούριο της Μασάντα. Αυτό διαχωρίζεται από τα γύρω βουνά με βαθύ φαράγγι. Το φρούριο της Μασάντα πρωτοχτίστηκε στα μέσα του 2ου π.Χ. αιώνα από τον Ιωνάθαν. Στον τόπο αυτό είχε πιθανόν ζητήσει καταφύγιο ο Δαβίδ. Το 42 π.Χ. κατέφυγε εκεί ο Ηρώδης ο Μέγας μαζί με 800 άτομα εκτός των γυναικών. Το 40 π.Χ. έχτισε εκεί ένα μεγαλοπρεπέστατο φρούριο και το οχύρωσε επειδή φοβόταν τις εξεγέρσεις των Εβραίων και ήθελε να προστατεύσει τον εαυτό του. Αυτό το φρούριο το προόριζε για κατοικία σε περίπτωση που ο Μάρκος Αντώνιος θα τον εκθρόνιζε. Το φρούριο είχε τείχος 18 πόδια ύψος και είχε 38 πύργους. Μέσα υπήρχαν αποθήκες, οπλισμός, μεγάλες δεξαμενές νερού και βασιλικά δωμάτια. Η Μασάντα είναι μνημείο εθνικής σημασίας για τους Εβραίους, γιατί εδώ έγινε ένα από τα μεγαλύτερα δράματα της ιστορίας τους. Εδώ συγκεντρώθηκαν οι ζηλωτές Εβραίοι και εξεγέρθηκαν κατά των Ρωμαίων. Η εξέγερση κράτησε 3 χρόνια. Αρχικά στη Μασάντα ήταν εγκατεστημένη η ρωμαϊκή φρουρά που είχε μεγάλα αποθέματα όπλων. Όταν η κατακραυγή εναντίον του ρωμαϊκού κατοχικού στρατού της Παλαιστίνης έφτασε στο αποκορύφωμά της, τα όπλα έπεσαν στα χέρια των Ιουδαίων επαναστατών. Μια ομάδα ξυφοφόρων Ιουδαίων κατέλαβε το φρούριο της Μασάντα, εξολόθρευσε τη ρωμαϊκή φρουρά που ήταν εκεί και την αντικατέστησε με δική της φρουρά. Στο ναό δε, παρά τις εκκλήσεις των αρχιερέων και των εξεχόντων πολιτών, έπαυσαν να κάνουν προσφορές στη Ρώμη και στον Καίσαρα. Οι εξεγερμένοι Ιουδαίοι με τα νεοποκτηθέντα όπλα τους βάδισαν προς την Ιερουσαλήμ για να υποστηρίξουν την εξέγερση κατά της Ρωμαϊκής κυριαρχίας.
Η σφαγή όμως των Ρωμαϊκών φρουρών στη Μασάντα και στην Ιερουσαλήμ από τους Ιουδαίους επαναστάτες επέφερε την οργή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας κατά των Ισραηλιτών. Έτσι η Ιερουσαλήμ, σύμφωνα με την προφητεία του Χριστού, καταστράφηκε το 70 μετά Χριστόν. Η Μασάντα όμως έμεινε περισσότερο χρόνο στα χέρια των Ιουδαίων. Αποφασισμένοι να κατασυντρίψουν αυτόν τον τελευταίο θύλακα αντιστάσεως, οι Ρωμαίοι διάλεξαν τους καλύτερους στρατιώτες τους, τη φημισμένη 10η Ρωμαϊκή Λεγεώνα και αρκετούς σκλάβους που μετέφεραν νερό και τα απαραίτητα εφόδια. Προετοιμάστηκαν για μακροχρόνια πολιορκία και περικύκλωσαν το φρούριο της Μασάντα με ένα παχύ πέτρινο τείχος απομονώνοντάς το. Επίσης, σε κέρια σημεία δημιούργησαν 8 στρατόπεδα, τα ερείπια των οποίων υπάρχουν μέχρι σήμερα. Η πολιορκία ήταν ολοκληρωτική, χωρίς να αφήνει χώρο διαφυγής για τους κλεισμένους στη Μασάντα Ιουδαίους. Για αρκετούς μήνες οι Ρωμαίοι προσπάθησαν να κυριέψουν το φρούριο, χωρίς όμως να το καταφέρουν λόγω της ισχυρής αμυντικής θωράκισής του. Τελικά οι Ρωμαίοι κατασκεύασαν ένα τροχοφόρο άρμα πάνω στο οποίο έβαλαν μια πολιορκητική μηχανή. Πολεμώντας με αυτόν τον τρόπο, κατάφεραν να σπάσουν το τείχος. Ο ρωμαιοϊουδαϊκός ιστορικός Ιώσιπος καταγράφει τι έκαναν οι Εβραίοι κλεισμένοι μέσα στο φρούριο της Μασάντα πριν πετύχει η επίθεση της Ρώμης εναντίον τους. Όλοι θανάτωσαν τις οικογένειές τους. Κατόπιν, αφού διάλεξαν με κλήρο 10 άντρες ως εκτελεστές των υπολείπων, ο καθένας ξάπλωσε δίπλα στη γυναίκα του και στα παιδιά του, άπλωσε τα χέρια του γύρω τους και άφησε ακάλυπτο το λαρύγγι του για εκείνους που έπρεπε να φέρουν σε πέρας αυτόν τον οδυνηρό διορισμό. Οι τελευταίοι τους έσφαξαν όλους χωρίς δισταγμό και στη συνέχεια ακολούθησαν την ίδια διαδικασία σφάζοντας ο ένας τον άλλον. Μόνο μια ηλικιωμένη γυναίκα μαζί με κάποια άλλη και 5 παιδιά είχαν κρυφτεί σε στέρνα και κατάφεραν να σωθούν. Τα θύματα, στα οποία περιλαμβάνονταν γυναίκες και παιδιά, ανήλθαν στα 960 άτομα. Ο Ιώσιπος κατέγραψε την απελπισμένη ομιλία του Ελεάζαρ στους υπερασπιστές της Μασάντα. Καταγράφει και στο έργο του «Ο Ιουδαϊκός πόλεμος». «Εδώ και πολύ καιρό, γενναίοι, σύντροφοί μου, έχουμε πάρει την απόφαση να μην υπηρετήσουμε τους Ρωμαίους, ούτε κανέναν άλλον, αλλά μόνο τον Θεό. Ελάτε όσο είναι ελεύθερα τα χέρια μας για να κρατήσουν το σπαθί. Καλύτερα να πεθάνουμε παρά να γίνουμε δούλοι των εχθρών μας και ας φύγουμε από αυτή τη ζωή ελεύθεροι μαζί με τα παιδιά και τις γυναίκες μας». Ήταν η ημέρα του Εβραϊκού Πάσχα 74 μετά Χριστόν. Η Μασάντα ήταν μια τοποθεσία καθοριστική για την ιστορική εξέλιξη του Ισραήλ, επειδή έδωσε την αφορμή για την καταστροφή της Ιερουσαλήμ και για την εκπλήρωση της προφητείας του Ιησού Χριστού. Στην Μασάντα επίσης, παρόλο που ήταν απομονωμένο μέρος, ο Ηρώδης ο Μέγας είχε οικοδομήσει υπέροχο χειμερινό ανάκτορο με ένα σπουδαίο σύστημα ίδρευσης, έτσι ώστε να υπάρχουν ακόμη και θερμά λουτρά. Τον 5ο αιώνα μοναχοί κατοικούσαν σε μικρά κελιά στο φρούριο και σώζονται τα θεμέλια ενός μικρού ναού. Αγαπητοί μου, σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε ακόμα μία εκπομπή. Χάρητη του Παναγίου και Ζωοδόχου Τάφου, να είστε καλά και ως την επόμενη φορά, γεια και χαρά σας.
Άγιοι τόποι. Εκεί όπου έστησαν οι άχραντοι πόδες του Κυρίου. Επιμέλεια παρουσίαση πρωτοπρεσβύτερος Ιωάννης Νικολάου.